Ραντιείς με ισόπο και καθαριστήσομαι. Πληνείς με και υπερχιών αλευκανθήσομαι. Του Κυρίου η γη και το πλήρωμα αυτής, οι οικουμένοι και πάντες οι κατοικούντες εν αυτή. Γη και εις γην απελεύσει. Δόξασι ο Θεός η ελπίσιμον δόξασι. Ο και νεκρών και ζώντων την εξουσία έχων, ως αθάνατος βασιλεύς και αναστάς εκ νεκρών Χριστός ο αληθινός Θεός ημών, τες πρεσβείες της Παναχράντου Αγίας αυτού Μητρός. Των Αγίων ενδόξων και πανεφήμων Αποστόλων, των Οσίων και Θεοφόρων Πατέρων ημών, των Αγίων ενδόξων προπατώρων Αβραάμ, Ισαάκ και Ιακώβ, του Αγίου και δικαίου φίλου αυτού Λαζάρου του Τετραημέρου και πάντων των Αγίων. Την ψυχήν του εξημών μεταστάντος δούλου αυτού εν σκηνές δικαίων τάξε. Εν κόλπης Αβραάμ αναπαύσε και με τα δικαίων συναριθμίσε, ημάς δε ελέησε ως αγαθός και φιλάνθρωπος. Αιωνία σου η μνήμη αξιομακάριστε και αείμνηστη αδελφέ ημών. Διευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός ημών, ελέησον και σώσον ημάς.